Με μια βραδιά γεμάτη μουσική εγκαινιάστηκε το ανακαινισμένο θέατρο Άλσο στο πεδίο του Άρεως. Το ιστορικό κτίριο Οικονομίδη, όπως μετονομάστηκε, είναι έτοιμο και προορίζεται να γίνει ένας χώρος αναψυχής, εστίασης και πολιτισμού. Κοίτα τα αστέρια, πολύ ωραίος τίτλος. Και εγώ νομίζω ότι βλέπω για πρώτη φορά δύο αστέρια και είμαι σίγουρος ότι τα αστέρια αυτά θα κάνουν καριέρα. Καλή επιτυχία! Ο αείμνηστος ηθοποιός, συγγραφέας και παρουσιαστής Γιώργος Οικονομίδης, το όνομα του οποίου συνδέθηκε με το ιστορικό αναψυκτήριο Άλσος που δέσποζε στην κοσμική Αθήνα τη δεκαετία του 50, ανέδειξε καλλιτέχνες οι οποίοι ακολούθησαν λαμπρή καριέρα όπως ο Χάρη Κλίν, ο Γιάννης Βογιατζής και ο Κώστας Χατζής. Αποφάσισα να έρθω στο Άλσος εδώ και να μιλήσω στον Γιώργο Οικονομίδη. Του είπα, κύριε Γιώργο, έχω μέρες να φάω. Σε παρακαλώ, θέλω να μ' ακούσεις. Πραγματικά τραγούδησα, αλλά ο καταστηματάρχης δεν ήθελε. Ο Οικονομίδης με κράτησε και με πλήρωνε από την τσέπη του. Εδώ πρωτοπαρουσιάστηκα, πρωτοπάτησα το σανίδι που λέμε. Πήρα το βάπτισμα του πυρός δίπλα στο Γιώργο Οικονομίδη που ήμουν γειτονοπούλα του. Με μια μουσική εκδήλωση, την οποία επιμελήθηκε η κόρη του Γιώργου Οικονομίδη, Μαρία Λένα, εγκαινιάστηκε το ανακαινισμένο θέατρο Άλσος που μετονομάστηκε σε κτίριο Οικονομίδη. Μας θυμίζει λίγο από το παλιά, για να το μάθουν οι καινούργοι, το θέατρο Μάνος Κατράκης που υπήρχε, Αλίκη Βουγιουκλάκη, Γιώργος Οικονομίδης που πέρασε όλο το ελληνικό θέατρο και όλοι οι τραγουδιστές. Με συγκινεί. Γιατί είναι σαν να βλέπω τον πατέρα μου, το χαμόγελό του, τα βήματά του, τη μητέρα μου, τους παππούδες μου, τον Χρήστο και την Ίτσα Τσαγανέα. Το κτίριο Οικονομίδη αποτελεί άλλον έναν κρίκο στην αλυσίδα των ενεργειών που η Περιφερειακή Αρχή προωθεί για να γίνει το πεδίο του Άρεως ένας ανοιχτός δημόσιος χώρος πολιτισμού, ψυχαγωγίας και πρασίνου, τόνισε σε ανακοίνωσή της η Ρένα Δούρου. Κάνουμε ακριβώς στην πρώτη έναρξη μια προσπάθεια να συνδέσουμε το τότε με το σήμερα, ανοίγοντας δρόμους βέβαια και στη συνέχεια πολύ πιο σύγχρονους και επίκαιρους. Το 17 μας βρίσκει στο τέλος του με αυτή την ολοκλήρωση συνεργασιών, οπότε μπορούμε να μιλάμε για το 2018, που το πεδίο του Άρεως με όλες τις δυνάμεις και το οικιστικό του απόθεμα θα αποδοθεί στους πολίτες του. Σε εξέλιξη βρίσκεται ο διαγωνισμός για την ανάδειξη του πλειοδότη που θα αξιοποιήσει το ιστορικό κτίριο των 1.600 τετραγωνικών μέτρων ως χώρο αναψυχής, εστίασης και πολιτισμού. Μια διαδικασία που αναμένεται να ολοκληρωθεί έως την άνοιξη του 2018.